σε ένα συνενετικό κλίμα. Συνεχίστηκε μετά τις εορτές η συνεδρία της Επιτροπής Εσωτερικών. Στη σημερινή συνεδρία, ο Δημοκρατικός Συναγερμός, σε συνέχεια της επιστολής που είχε αποστείλει στην προηγούμενη συνεδρία, έχει καταθέσει τις τροπολογίες εκείνες που ουσιαστικά συνάδουν με τις πρόνοιες του νομοσχεδίου του αρχηγού που κατάθεσε η κυβέρνηση. Θέλω να τονίσω εδώ ότι γύρω στις 50 τόσες τροποποιήσεις ξεκινήσαν να συζητούνται, επαναλαμβάνω, σε έναν κλίμα υπευθυνότητας με στόχο μέσα από ένα ωφέλιμο συμβιβασμό να προχωρήσουμε στην ψήφιση εντός Φεβρουαρίου της μεταρρύθμισης τοπικής αυτοδιοίκησης. Και εκείνο που θέλω να σταθώ για ακόμα μια φορά είναι ότι η μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι και αδύρυτη και εθνική και κοινωνική ανάγκη, μακριά από οποιασδήποτε κομματικές ή πολιτικές σκοπιμότητες. Πιστεύω ακράδαντα ότι με την ίδια συνέπεια θα έχουμε μια καταληκτική και αίσιον τέλος, ώστε να οδηγηθούμε εντός του Φεβρουαρίου στην συζήτηση της μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης. Θα πούμε για ακόμα μια φορά ότι η μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης θα γίνει. Εμείς παραμένουμε σταθεροί διαχρονικά όσον αφορά το νομοσχέδιο της κυβέρνησης που προνοεί 17 δήμους και με βάση και το επεξηγηματικό σημείωμα του Υπουργού υπάρχουν δύο εναλλακτικές λύσεις χωρίς να αυξάνεται ο αριθμός των δήμων που αφορά την επαρχία Λάρνακος. Αυτόν όμως θα το δούμε, θεωρώ, μέσα στα πλαίσια της ευρύτερης συνέλεσης, γιατί εμάς ο στόχος μας είναι, αν είναι δυνατόν, να πάμε συνενετικά. Μπορεί να μην είναι 17 και να είναι 18, δηλαδή. Εμάς η θέση μας είναι η βιώσιμη δήμη. Με βάση και εκείνες τις μελέτες που έχουν γίνει, δεν πρέπει να υπερβαίνουν τους 17.